Εσύ ξέρεις τι επιπτώσεις μπορεί να έχει το θερμικό στρες στην απόδοση του κοπαδιού σου? Δες το βίντεο για να ενημερωθείς πλήρως και να μάθεις πώς μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Το θερμικό στρες στα μυρικαστικά ξεκινάει πολύ πριν τον ακραίο καύσωνα και μπορεί να μειώσει δραματικά την παραγωγή και την ευζοία των ζώων. Όταν επικρατούν υψηλές θερμοκρασίες σε συνδυασμό με υψηλά ποσοστά υγρασίας, το ζώο δυσκολεύεται να αποβάλει τη θερμότητα που παράγει. Ως αποτέλεσμα, αυξάνεται η αναπνοή, μειώνεται η κατανάλωση της τροφής και διαταράσσεται ο μεταβολισμός. Το αποτέλεσμα: η θερμική καταπώνηση μπορεί να μειώσει σημαντικά την παραγωγή γάλακτος, να επηρεάσει την ανάπτυξη και τη γονιμότητα των ζώων, να αποδυναμώσει το νοσοποιητικό του σύστημα και να αυξήσει τον κίνδυνο ασθενειών. Ιδιαίτερα στη γονιμότητα, το θερμικό στρες μπορεί να οδηγήσει σε σιωπηρούς ίστρους, χαμηλότερα ποσοστά γονιμοποίησης, αποβολές και μειωμένη αναπαραγωγική απόδοση. Για την αντιμετώπιση του θερμικού στρες, πολλές μονάδες χρησιμοποιούν μηχανικά μέσα όπως ανεμιστήρες, συστήματα δροσισμού και ψεκασμό νερού κατά τους θερμούς μήνες. Ωστόσο, όταν οι θερμοκρασίες παραμένουν υψηλές για μεγάλο χρονικό διάστημα, η διατροφική υποστήριξη αποτελεί ένα επιπλέον εργαλείο για την προστασία της υγείας και της απόδοσης των ζώων. Το εξειδικευμένο σκεύασμα Heat Stress που προσφέρει Agroelas είναι σχεδιασμένο ώστε να μειώνει την αρνητική επίδραση στην απόδοση των ζώων που προκύπτει λόγω των υψηλών θερμοκρασιών. Τα ανόργανα άλατα και οι ηλεκτρολίτες, όπως το οξείδιο του μαγνησίου και το ανθρακικό κάλιο, συμβάλλουν στη διατήρηση της ηλεκτρολιτικής ισορροπίας και της σωστής λειτουργίας του μεταβολισμού. Η μπεταΐνη, γνωστή για τη συνεισφορά της στη ρύθμιση της οσμωτικής λειτουργίας, βοηθά τα κύτταρα να διατηρούν την ενυδάτωσή τους σε συνθήκες όπου επικρατούν υψηλές θερμοκρασίες. Επιπλέον, το heat stress περιέχει ζωντανή μαγιά για την υποστήριξη της λειτουργίας της μεγάλης κοιλίας και της πέψης, ενθαρρύνοντας τα ζώα να διατηρούν την κατανάλωση της τροφής τους. Με τη σωστή μηχανική και διατροφική υποστήριξη κατά τους θερμούς μήνες του έτους, τα ζώα μπορούν να διατηρήσουν την παραγωγικότητα, τη γονιμότητα και την ευζοία τους, ακόμη και σε συνθήκες έντονης θερμικής καταπώνησης. Γράψε μας στα σχόλια ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζει τη μονάδα σου κατά τους καλοκαιρινούς μήνες.